Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα unboxing. Σήμερα θα σας δείξω μια ηχομπάρα που πήρα από το Banggood και είναι της Blitzwolf BWSD-B 0 Pro. Εγώ το έχω ήδη ανοίξει, μου είχε έρθει εδώ και κάτι μέρες, το δοκιμάζω τόσες μέρες. Είναι αυτή εδώ η ηχομπάρα, είναι και στέρεο, φαίνονται εδώ και τα ηχεία λίγο. Πάμε να δούμε τι χαρακτηριστικά έχει και να το βάλουμε να παίξει. Λοιπόν, καταρχάς έχει εδώ φορτιστή micro USB, AUX και USB για να παίρνει στικάκι. Πάμε να δούμε τι άλλο έχουμε εδώ. Μας δείτε είναι και ένα κυκλώσιμο. Μας δείτε το μοντέλο BWSD-B0 Pro. Έχει input 5V 2A, είναι και quick charge δηλαδή. Μπαταρία 2200 mAh. Μας αντέχει για 7, 8, 10 ώρες συνεχόμενα αν παίζει δυνατά. Είναι στα 10W, 2x5 το κάθε ηχείο και είναι made in China προφανώς. Blitzwolf Mini Soundbar. Λοιπόν, εδώ δεν έχει τίποτα. Εδώ είναι αυτά τα λαστιχένια για να κάθεται το ηχείο μας. Το σπάνιο είναι ότι πρέπει, θεωρώ, για να το πάρει στη θάλασσα. Το σήμα της Blitzwolf εδώ. Και εδώ επίσης, να το δείξουμε, είναι το κουμπί για να ανοίγει, volume up και down και να το ανοίξουμε με το Bluetooth. Προφανώς αυτό συνδέεται με Bluetooth, οπότε θα το συνδέσω με τον υπολογιστή και θα βάλουμε ένα τραγούδι για να ακούσετε. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι το ανοίγουμε, κάνει και ένα ήχο και ένα μπλε φωτάκι εδώ πέρα. Να το κάνω μια στιγμή να το δείτε. Και αυτή τη στιγμή θα το συνδέσω μέσω Bluetooth με τον υπολογιστή μου για να βάλουμε και ένα τραγούδι να ακούσετε πώς παίζει. Το συνδέσαμε λοιπόν με τον υπολογιστή. Πάμε τώρα να το βάλουμε να παίξει. Εντάξει, απλά δεν κάνει καλή σύνδεση με το Bluetooth που έχω στον υπολογιστή μου. Όσες φορές το έχω βάλει και παίζει από κινητό, παίζει πάρα πολύ ωραία. Αυτό θα έλεγα ότι είναι μια πολύ καλή συσκευή για να το πάρουμε στη θάλασσα να ακούμε τη μουσική μας. Και να μην ξεχάσω να πω ότι εδώ έχουμε και το καλώδιο το AUX για να το περνάμε σε κάποιο, μπορεί να το ζητήσει με τον υπολογιστή ακόμα ή και με το κινητό σου αν έχει audio jack. Και εδώ είναι ο φορτιστής. Αυτά είχα να σου πούμε για αυτή τη συσκευή. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Και για οποιασδήποτε ερωτήσεις θα σας απαντήσω είτε στο YouTube είτε στο Instagram είτε ακόμα και στη σελίδα μου στο Facebook. Υπάρχουν links στην περιγραφή, θα βάλω και ένα link για να το αγοράσετε αν θέλετε από το Banggood. Εγώ το είχα πάρει κάπου στα 30-33 ευρώ, κάπου εκεί. Ας βρω και ένα κουπονάκι και τα λέμε σε επόμενο βίντεο.